Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σας ευχαριστούμε. Μουσική. Να κλείσει λίγο η μουσική. Εντάξει. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Θα αρχίσουμε αμέσως, χωρίς χρονοτριβή. Στην αρχή θα διαβάσουμε κάποια ποίηματα από την πρώτη μου ποιητική συλλογή, που οι περισσότεροι την έχετε. Είναι στη ρογμή του χρόνου. Θα διαβάσω το 10. Εντάξει. Οι ποιητές. Όλοι γινήκαν ποιητές σαν πέρασαν τα χρόνια και γράφουνε ποίηματα με δράκους και τριγώνια. Νομίζουν πως κατέχουνε τη γνώση όλου του κόσμου, μα γίνονται κουραστικοί με όσα λένε φως μου. Στο νου τους έχουνε πολλά που έχουν αξία, μα οι άλλοι δεν τα θέλουνε, τα παίρνουνε για αστεία. Έτσι και αυτοί στα ζήτητα όλο θα περιμένουν να πουν αλλού τις γνώσεις τους σε όσους τις πιστεύουν. Κρίμα στα άσπρα τα μαλλιά να έχουνε τέτοια τύχη, να μην τους εμπιστεύονται και να τους πιάνει λύπη. Πρέπει να το πιστέψουνε πως αν παρέλθει ο χρόνος, η σιωπή είναι χρυσός και δύσπιστος ο κόσμος. Ευχαριστούμε. Και μια αυτοπαρουσίαση. Αυτοί που δεν με ξέρουνε, ας μάθουνε για μένα πως είμαι Θεσσαλονικιός, γέννημα και θρέμα. Από μικρός που φοίτησα στο πρώτο μου σχολείο, για μένα ήταν βάσανο, μαρτύριο, να ξεφύγω. Ήμουν ο πιο φιλότιμος και ήπιος χαρακτήρας, όμως πολύ ευαίσθητος. Δεν ξέρω που το πήρα. Οι δάσκαλοι μου λέγανε πως πρέπει να διαβάσω, να προσπαθήσω πιο πολύ αν θέλω να σπουδάσω. Θυμάμαι τις βόλτες στο ντεπό και στο Καραμπουρνάκι, με φίλους από τη γειτονιά. Στην τσέπη ούτε φραγκάκι. Ήταν αγώνας δύσκολος και η φτώχεια μας μεγάλη, όμως με αξιοπρέπεια τη δίναμε τη μάχη. Κανέναν δεν κατηγορώ για όσα έχω περάσει. Αυτά με διαμορφώσανε εδώ που έχω φτάσει. Ύστερα πέρασε ο καιρός και φύγανε τα χρόνια και σπούδασα στα Γιάννενα, που είναι πολλά τα χιόνια. Στην πόλη αυτή μοιράστηκα την κάθε δυσκολία με ένα κορίτσι αλλιώτικο. Το λέγανε Σοφία. Στην ύφη του Θερμαϊκού πήγα να επιστρέψω, όμως η τύχη θέλησε και πάλι να μισέψω. Στην Κόρινθο κατέληξα και στο όμορφο Λουτράκι, όπου για χρόνια δίδαξα με ζήλο και μεράκι. Κι όσο για τα ποίηματα που βγήκαν στην πορεία, καθένα τους ξεχωριστά κρύβει μια ιστορία. Οι συνάδελφοι και φίλες, η Μητάκη η Δήμητρα και η Μίνα η Ψαράφτη, θα διαβάσουν και αυτές από 2 ποίηματα από αυτή την πρώτη ποιητική συλλογή. Αυτά ήταν 40 ποίηματα, ολοκληρώθηκαν σε μια πενταετία μέχρι το 2023 και ακολούθησε η δεύτερη ποιητική συλλογή τα επόμενα 3 χρόνια, 2,5 χρόνια, που έχετε στο χέρι σας. Περισσότεροι την έχετε πάρει. Όσοι δεν την έχετε πάρει, μπορείτε να προμηθευτείτε. Έχουμε άλλα αντίτυπα να τα πάρετε. Λοιπόν, Δήμητρα, σ' ακούμε. Να ευχαριστήσω και εγώ και εσάς και τον κύριο Παράσκο που πάντα μας ετοιμάζει τέτοιες εκδηλώσεις. Θα ξεκινήσω με ένα ποίημα το οποίο αναφέρεται σε κάτι που λείπει στις μέρες μας. Φώναξε. Ευγένεια στις μέρες μας είναι προσόν μεγάλο, διαμάντι ανεκτήμητο που δεν υπάρχει άλλο.
Πού θα βρω αλήθεια, πέστε μου, λόγια μαργαριτάρια που να αγγίζουν την ψυχή, την πάνε στα ουράνια. Το πιο γλυκό χαμόγελο, το πιο ευθύτο βλέμμα που δείχνει ειλικρίνεια και βάλσαμο για μένα. Οι άνθρωποι γεμίσαμε συρτάρια με πτυχία, όμως αυτά δεν έφεραν καθόλου ευτυχία. Το πρόσωπο έχουμε σκληρό, τους άλλους τους μισούμε, εμπόδιο σαν στέκονται σε ό,τι εμείς ποθούμε. Ήρθαν αμφίβολο καιρός, αλλιώς να πορευτούμε. Το θέμα της ευγένειας πρέπει να ξαναβρούμε. Μπράβο. Μπράβο. Έλα, Μίνα. Αλήθειες και ψέματα. Μην ψάχνεις αλήθειες για να βρεις τα ερωτήματά σου. Αυτές εξαφανίζονται, όπως τα όνειρά του, στα όνειρά σου. Κοίταξε λίγο δίπλα σου. Καθένας τα δικά του χτίζει επιχειρήματα, με τα συμφέροντά του. Τα μαστορεύει όμορφα κι όπως τον βολεύουν. Και αφήνει τους άλλους να ζητούν το δίκιο να γυρεύουν. Λες να τον πείσεις κάποτε, να έρθει στη λογική σου, να δει αλλιώς τα πράγματα να συμφωνεί μαζί σου. Μάλλον δεν θέλει ερώτημα αυτή η θεωρία, αφού απλά το ξέρουμε ποια είναι η ουσία. Τα ψέματα είναι σχετικά, το ίδιο και η αλήθεια. Τον κόσμο να παραπλανούν όπως τα παραμύθια. Μπράβο. Λοιπόν, συνεχίζω κι εγώ με ένα χαρακτηριστικό ποίημα, το 29, πάλι από την πρώτη ποιητική συλλογή, το «Φοβάμαι». Φοβάμαι να πω είμαι καλά, πως έχω την υγειά μου. Το ξέρω, πολύ σύντομα αλλάζουν τα χαρτιά μου. Δεν θέλει εξυπνάδα να το δεις, ούτε καμιά σοφία. Απλώς να παραδεχθείς τι λέει η ιστορία. Ίσως φανεί υπερβολικό μέσα στον τόσο πόνο να παριστάνω μόνο εγώ πως νίκησα το χρόνο. Γι' αυτό φοβάμαι να το πω πως είναι όλα εντάξει, αφού φαντάζει πρόκληση και ψέμα που αλλάζει. Οι συμφορές μαζεύονται και φέρνουν καταιγίδα, όλα για τους ανθρώπους γίνονται που πέφτουν στην παγίδα. Το χάλια από το καλά χωρίζεται μια τρίχα. Μήπως πιστεύετε πως λέω παραμύθια? Και θα περάσουμε σε μία μάχη που δίνουμε όλοι λίγο πολύ, αφού ευχαριστήσουμε την κυρία Σοφία, που 2 φορές αναφέρθηκε το όνομά της στα ποίηματα. Έχω να δηλώσω. Τουλάχιστον. Λοιπόν, Δυνατά. τον εαυτό σου να αγαπάς και να τον προσέχεις. Το δώρο που σου δόθηκε πάντοτε δεν θα έχεις. Κάνε μαζί του ανακοχή και φτιάξε συμμαχία, να ξεπερνάτε στη στιγμή την κάθε δυσκολία. Είναι ανώφελο οι δυο μαζί να πολεμάτε, πληγές να τα αποδίδετε και όλο να πονάτε. Στρέψε αλλού την προσοχή, τι θέλει ο κόσμος όλος, που έχει προβλήματα πολλά και υποφέρει μόνος. Πάψε να γίνεσαι κακός και αυστηρός με σένα. Φέρσου για λίγο λογικά, σκέψου συγκροτημένα. Ο εαυτός σου δεν μπορεί τον πόνο να αντέξει, όταν χτυπιέται αλίπητα με σένα που έχει μπλέξει. Σειρά σου, Μίνα. Ο χρόνος. Έστρεψα το βλέμμα στο φεγγάρι. Ήταν ολοφάνερο πως γελούσε μαζί μου. Η νύχτα ένιωθα να με τυλίγει με τις πιο παράξενες σκέψεις. Κάθισα σε μία πέτρα, να εκλιπαρίσω το χρόνο. Να μην τρέχει μόνος του, ανελαίητα, ξέφρενα, δαιμονισμένα. Γύρω μου όλα ζητούσαν προσοχή. Μοιάζαν απελπισμένα. Τι να προλάβω από όλα αυτά. Είναι πολλά για μένα. Ευχαριστούμε, Μίνα. Ευχαριστούμε. Ναι. Τι έχω? Την αχαριστία. Λοιπόν, από τα αγαπημένα μου. Το λέω κάθε πρωί αυτό. Λοιπόν, είπες άλλο δεν μπορώ. Δεν κάνω ούτε βήμα. Βαρέθηκα να προσπαθώ τα ίδια και τα ίδια. Κάθε πρωί το νιώθω αυτό, πως είμαι όλο στην πρίζα
και τρέχω πάντα σαν τρελός, σαν να είμαι κατσαρίδα. Και εκείνος είπε, σοβαρά, κουράστηκες στα αλήθεια, αν ήξερες τι έρχεται, θα φώναζες βοήθεια. Αυτά που τώρα τα περνάς είναι στα παραμύθια για να κοιμίζουν τα παιδιά με χάδια και ολογλίκα. Τα βάσανα που έρχονται δεν φτάνει το μυαλό σου. Γι' αυτό άσε την κρίνια, φίλε μου, και δες το διπλανό σου. Έτσι τελειώνει αυτό το βιβλίο. Ένα αντίτυπο μου έχει μείνει, όλα τα άλλα δόθηκαν και αυτό ήταν το δοκιμαστικό. Κάποτε που θα χρειαστεί να τα ξαναβγάλω. Λοιπόν, θα περάσουμε τώρα στη δεύτερη συλλογή, η οποία λένε ότι ίσως είναι καλύτερη, εντάξει, αλλά εγώ πιστεύω και αγαπάω και την πρώτη συλλογή. Με εκφράζει εξίσου καλά. Λοιπόν, Βασιλική, μπορείς να έρθεις. Θα διαβάσει μαζί μου η κυρία Βασιλική Μπερτσιά, φυσικοθεραπεύτρια. Γεια σας. Γεια σας. Και ερασιτέχνης ηθοποιός. Θα μας βοηθήσει εδώ με τη δεύτερη ποιητική συλλογή. Πάρε το μικρόφωνο. Βασιλική. Για δες. Ακούγεται καλά. Να τα, εντάξει. Έτσι ακούγεται καλά. Όχι. Έτσι. Ναι. Ψευδαισθήσεις. Ζούμε στην εποχή της πιο ανέμελης νιώτης, της απόλυτης ομορφιάς, της δροσιάς και της φρεσκάδας. Κανένα πρόβλημα δεν είναι ικανό να σκιάσει την ευδαιμονία μας ή να περιορίσει τα χαμογελά μας. Δικαιολογούμε στον εαυτό μας όλες τις υπερβολές, χωρίς αναστολές ή άλλες με ψημυρίες. Γύρω μας κοιτάζουμε μόνον ό,τι μας συμφέρει. Ο καθένας αισθάνεται μοναδικός και ανεπανάληπτος. Κάνουμε όνειρα ζώντας απλώς τις ψευδαισθήσεις μας, που φέρουν το όνομά μας. Ωραία. Ναι. Λένε ότι πιο κοντά ίσως λίγο το μικρόφωνο. Πιο κοντά, Ναι, εντάξει. Εντάξει. Λοιπόν, το ηχείο. Λοιπόν, αναγκαστικά κάποιο κενό. Λοιπόν, είμαι σχεδόν έτοιμος. Θέλετε να μιλήσουμε για τη σημερινή ημέρα. Σήμερα σηκώθηκα στις 6 και 15. Έφαγα το πρωινό μου με φρυγανιές και μέλι. Έφτασα στο τένις στις 7.30. Παίξαμε χαλαρά με τον Αποστόλη περίπου μια ώρα. Έφαγα μια μπανάνα για να πάρω δυνάμεις. Συνέχεια πήγα στάδιο. Ο Ανδρέας μου έκανε πρόταση για τένις. Είναι γύρω στις 9 και 15. Παίζουμε 3 δεκαράκια που τα κερδίζω και 2 games όπου ερχόμαστε 1-1. Στη συνέχεια φεύγω για θάλασσα στην παραλία Καλάμια. Κάνω το πρόγραμμά μου περίπου 45 λεπτά. Η θάλασσα, υπέροχη. Είναι κάτι λυκειόπουλα εκεί που έχουν έρθει παραλία μετά τις εξετάσεις. Φεύγω και αγοράζω καφέ και μπουγάτσα στον Κεχρολόγο. Πριν πάω κτήμα, περνάω από Γιαννούση και παίρνω κουλουράκια. Φτάνω κτήμα, απλώνω ρούχα και συνεχίζω για καμιά ώρα διάβασμα. Το βιβλίο για τη Θεσσαλονίκη είναι αρκετά κατατοπιστικό. Κατόπιν παίζω κιθάρα τραγούδια των Pixlax. Δέχομαι τηλεφωνήματα από τη Χρύσα, τον Παναγιώτη, τον Καρκατζάκο για τα χρόνια πολλά στον Κώστα. Αγνοούν ότι έχω κι εγώ τα γενεθλιά μου. Δεν είπα τίποτα. Τόπο στα νιάτα. Γυρίζω στο σπίτι 15 και 50 για φαγητό. Εξαιρετικό. Αγκινάρες μαρακά. Τρώμε με τη Σοφία και λέμε τα νέα.
Τώρα είναι 17 και 17 και πίνω τον καφέ μου αφού έχω πληθεί και ξυριστεί. Περιμένω να περάσει λίγο η ώρα, γιατί έχω και μάθημα χορού στις 18 και 15. Η Σοφία μου λέει ότι μετά το χορό θα πρέπει να τη βοηθήσω να μαζέψουμε τα χαλιά. Είναι μια μέρα του ποιητή αυτή. Ο λόγος εσάς. Να βάλω λίγο ένταση. Να βάλω. Όχι. Να βάλουμε λίγη ένταση στο ηχείο. Όχι. Για δοκιμάστε. Τώρα καλύτερα. Καλύτερα. Η καταιγίδα. Ωραία. Καλύτερα, τι λέτε. Ωραία. Εντάξει. Η καταιγίδα. Αν κάτι αξίζει στη ζωή, είναι στην καταιγίδα να μάχεσαι τα δύσκολα, κρατώντας την ελπίδα. Κανείς δεν θα έρθει να σου πει πόσο να προσπαθήσεις, πάλεψε μέσα σου σκληρά, αν θέλεις να επιζήσεις. Σαν συννεφιάζει ο ουρανός, κάνε τα σχέδιά σου. Και κοίταξε πώς θα σωθείς, εσύ και τα παιδιά σου. Το ξέρω, είναι λογικό και πρέπει να επιμείνεις, να φέρεσαι προσεκτικά με βήματα ευθύνης. Ωστόσο, όσοι θεώρησαν σωστό, σαν έρχεται η μπόρα, από παντού να φυλαχτούν, το μετανιώνουν τώρα. Δεν ξέρω τι θα γίνει με αυτό. Για δες, εγώ το χαμήλωσα λίγο. Λοιπόν, σας χρωστάω και κάτι άλλο. Τώρα. Μια άσχημη μέρα του ποιητή. Σήμερα η μέρα είχε πολλές περικοπές. Καταρχάς, δεν έπαιξα τένις. Κατά δεύτερον, δεν μπορούσα να τρέξω με τους φίλους μου στο στάδιο. Επιχείρησα ένα ελαφρύ περπάτημα 10 γύρους περίπου και τα κατάφερα με δυσκολία. Σκέφτομαι να μην κολυμπήσω σήμερα που η μηχανή είναι χαλασμένη. Όχι. Δεν θα του κάνω το χατήρι. Πηγαίνω στη θάλασσα και κολυμπάω για μισή ωρίτσα. Νιώθω κάπως αναζωογονημένος και νικητής. Συνεχίζω στο κτήμα με κιθάρα μέχρι το μεσημέρι. Γυρίζω σπίτι, τρώω και πέφτω για ύπνο. Δεν πηγαίνω γυμναστήριο, όπως συμβαίνει συνήθως στις Παρασκευές. Κόβεται κι αυτό. Πήρω τον καφέ μου το απόγευμα και περιμένω να έρθει η ώρα να πάμε στη συναυλία, στις αρχές Κλεονές, στον Κορακάκι. Νομίζετε πως θα πρέπει να παραπονιέμαι? Όχι βέβαια. Ας μην είμαστε αχάριστοι. Όσοι έχουν φτάσει στο απόλυτο τίποτα γνωρίζουν πως όσα δίνει η ζωή δεν είναι ούτε παντοτινά ούτε διαπραγματεύσιμα. Ευχαριστώ. Ναι, εσύ είσαι και να ετοιμάζεται και με θέλει. Έλεξε. Η φωτογραφία. Αλήθεια. Τι θέλεις να σου πω από όσα εσύ γνωρίζεις? Τα κρύβεις μέσα σου βαθιά. Σιγά τα μουρμουρίζεις. Δεν θα φωνάξω δυνατά να ακούσουν το όνομά σου. Μα θα μιλώ ψιθυριστά, σαν κάποιος τα όνειρά σου. Αυτά που έχω να σου πω είναι πικρές αλήθειες, που αποφεύγουμε όλοι μας, σαν τις κακές συνήθειες. Ο εγωισμός καλά κρατεί και η ανοησία δίνει τη μάχη της κι αυτή ενάντια στη βλακεία. Του κόσμου οι υπερβολές είναι συνηθισμένες, χωρίς καθόλου αναστολές και πάντα στοχευμένες. Είναι ο καθένας μόνος του, μες στα προβλήματά του. Δεν αντιδρά σχεδόν ποτέ. Δειλά τα βήματά του. Πού είναι η επανάσταση? Πού ο ζεστός ο λόγος? Πού γίνεται η υπέρβαση για να αλλάξει ο κόσμος? Τόση ωραιοπάθεια και τόση αναλγησία. Είμαστε για κλάματα. Βγάλτε φωτογραφία. Μπράβο Βασίλη, μπράβο. Ευχαριστούμε. Έλα Νεφέλη, σειρά σου. Ναι, για. Εδώ, μπορείς. Ναι. Σε λίγο, κάτσε. Λοιπόν, νομίζω ότι αυτά τα ποίηματα πριν από κάποια χρόνια δεν θα μπορούσα να διαβάσω. Πιο κοντά το μικρόφωνο.
Εντάξει. Το πιο μεγάλο ψέμα. Το πιο μεγάλο ψέμα. Κλαίνε συνέχεια τα μωρά. Βοήθεια μας ζητάνε. Μήπως να τα ρωτήσουμε τι έχουν και πονάνε. Ο φόβος πάντα προκαλεί το πιο μεγάλο κλάμα. Το άγνωστο μέσα στη ζωή είναι μεγάλο δράμα. Έλα. Έχουνε δίκιο τα μωρά που εμάς δεν μας ακούνε. Το ξέρουν με γλυκόλογα πως τα εξαπατούμε. Κάνουμε ό,τι δυνατόν για να κρυφτεί η αλήθεια. Σαν να είναι η ζωή πανέμορφη, όπως τα παραμύθια. Γι' αυτό φωνάζουν δυνατά με όση ψυχή διαθέτουν, τα δάκρυά τους μάρτυρες όλους εμάς εκθέτουν. Για να δω ποιανού σειρά είναι τώρα. Εσύ Βασιλική, ο άλλος μου εαυτός. Ο άλλος μου εαυτός. Συχνά ξυπνάω το πρωί και νιώθω αμηχανία. Το πρόσωπό μου σκοτεινό. Μια πλήξη. Μια ανία. Αλήθεια, τι θέλει να μου πει ο άλλος εαυτός μου? Αυτός που μ' αντιμάχεται και κριτικάρει εντός μου. Ίσως να έχει πρόθεση να με κατηγορήσει για όσα λάθη έκανα, για αυτά που έχω ζήσει. Είναι το βλέμμα του σκληρό. Θέλει να με δικάσει. Μα δεν μπορώ να του κρυφτώ. Το ξέρω. Θα προφτάσει. Τι να σου κάνω εαυτέ, για να σε ευχαριστήσω? Είσαι το άλλο μου μισό. Πρέπει να στο θυμίσω. Μαζί δεν πορευτήκαμε όλα αυτά τα χρόνια. Γιατί το ξέχασες αυτό και με χτυπάς αιώνια? Άσε με λίγο να χαρείς. Θέλω να ξαποστάσω. Έχω δικαίωμα κι εγώ τον ήλιο να χορτάσω. Πολύ ωραία. Μπράβο. Ποιος είναι τώρα? Ο άλλος μου εαυτός. Α, εγώ πάλι. Για κάτσε. Λοιπόν, τι έχουμε? Α, ναι. Η ώρα είναι 14 και 35. Γιατί δεν είμαι ευχαριστημένος? Κι όμως έχω κάνει τόσα πολλά πράγματα από το πρωί. Σηκώθηκα πριν τις 6, έφαγα το πρωινό μου, χάζεψα τις ειδήσεις και έφυγα στις 7 και 10 γιατί είχα ραντεβού με τον Μπόγδο για τένις στις 7 και 30. Λίγο πριν βγω από το αυτοκίνητο, άνοιξε η μύτη μου. Ήταν προειδοποίηση? Σημάδι του πεπρωμένου? Ευτυχώς το αίμα σταμάτησε γρήγορα. Ήρθε και ο Μπόγδος, χαιρετηθήκαμε και παίξαμε μέχρι τις 9. Ωραίος αγώνας. Κατάφερα να νικήσω 5-1. Συνέχεια έπαιξα και με τον Κορδόση, για να μην παραπονιέται, αφού έρχεται στην Κόρινθο μόνο το Σαββατοκύριακο. Πώς κάνει για να με νικήσει? Όλη την εβδομάδα αυτό σκέφτεται. Ήρθα με ισοπαλία 1-1. Κατόπιν έφυγα για την παραλία Καλάμια, όπου έκανα το πρώτο μου μπάνιο. 45 λεπτά. Μετά και χρολόγος, για σπανακόπιτα και καφέ. Έφτασα στο κτήμα, κατά τις 11, άπλωσα τα ρούχα και ασχολήθηκα με το διάβασμα και την κιθάρα ως αυτή την ώρα. Το βιβλίο αφορούσε στην παλιά Θεσσαλονίκη και τα κομμάτια στην κιθάρα αφιέρωμα στο μεγάλο ποιητή και στιχουργό Νίκο Γκάτσο. Μετά από όλα αυτά, δηλώνω ευθαρσώς ότι δικαιούμαι το πιο ακριβό παράσημο της ημέρας. Έλεος πια. Ας σταματήσουν επιτέλους αυτές οι εσωτερικές φωνές της μεγάλης αχαριστίας. Απρόπτες μεταβολές είπαμε. Εσύ, Βασιλική. Άνοιξε. Ανοιχτό. Απρόπτες μεταβολές. Είναι ο νόμος της ζωής, τα πάντα να αλλάζουν. Χωρίς προειδοποίηση. Έρχονται, μας ρημάζουν.
Όσα νομίζεις σταθερά, χάνονται σε μιαν ώρα. Έτσι απλά και φυσικά. Γκρεμίζεται το τώρα. Κανείς δεν ξέρει τι θα έρθει. Να είναι προετοιμασμένος κι όλο νομίζει πως θα ζει τα ίδια ευτυχισμένος. Κοιτά τους άλλους γύρω του που είναι λυπημένοι και ούτε που το φαντάζεται κι αυτόν τι περιμένει. Φίλοι, ακούστε λίγο την καρδιά που ξεχυλίζει πόνο και αφήστε με να σας το πω. Άνθρωποι είστε μόνο. Μπράβο. Νεφέλη, εσύ. Άνοιξε το μαζί με τη Λιτόια. Ας τη μαμά να διαβάσει. Έλα. Έλα. Η μάνα. Καθαρά. Μικρά κι ανυπεράσπιστα σπουργίτια στη φωλιά τους, τρέμουν στον κάθε θόρυβο, φοβούνται τη σκιά τους. Χαλούν με τιτιβίσματα τη σιωπή της πλάσης και αγωνιούν αδιάκοπα σαν τύχη και περάσεις. Για όλα όσα χρειάζονται φροντίζει η μαμά τους, που μεριμνά ακούραστα, πετώντας μακριά τους. Πρέπει αυτή με υπομονή να βρει τροφή, να δώσει και στο καθένα χωριστά μέχρι να μεγαλώσει. Πώς θα ταΐζει κυκλικά, χωρίς να ξεχωρίζει ποιο είναι άτακτο πολύ και ποιο δεν ξεφωνίζει. Σαν θα περάσει ο καιρός και βγάλουν τα φτερά τους, θα είναι και πάλι μόνα τους, όπως τα όνειρά τους. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Δώστε. Ciao. Πες ένα τραγούδι. Πες ευχαριστούμε. Αλήθεια. Μπράβο, παιδί μου, μπράβο. Ο κύριος Κορδός έχει κάτι να μας πει. Έλα. Καλησπέρα και από μένα. Ακούγεσαι. Είναι ιδιαίτερη τιμή και χαρά να πω δύο λόγια για τον φιλόλογο, τον ποιητή, τον άνθρωπο Δημήτρη Παράσκο. Με τον Δημήτρη γνωριστήκαμε πριν από περίπου 10 χρόνια στα γήπεδα του τένις και από τότε παίζουμε τακτικά τα πρωινά. Από την αρχή της γνωρισμίας μας κατάλαβα ότι εκτός από καλός ταινίστας είναι και ένας άνθρωπος καλλιεργημένος, με φιλοσοφική διάθεση και στάση ζωής, γι' αυτό και δεν με εξέπληξε καθόλου όταν μας ανακοίνωσε ότι γράφει ποίηση και μας χάρισε τόσο την πρώτη ποιητική του συλλογή, όσο και τώρα τη δεύτερη. Στα ποίηματά του καθρεφτίζεται ο χαρακτήρας του, οι αξίες του, ο προβληματισμός του για τα αιώνια θέματα που απασχολούν τον άνθρωπο στην πορεία του πάνω στη γη. Σκοπός του ποιητή δεν είναι μόνο να μας μιλήσει για τα ορατά και αόρατα, αλλά και να μας παρηγορήσει ή να μας δώσει ελπίδα για το αύριο. Εκφράζοντας τα συναισθήματά του και τις σκέψεις του, μας κάνει κοινωνούς τέχνης, που σε τελική ανάλυση θέλει να κάνει τη ζωή μας καλύτερη. Στα περισσότερα ποίηματά του βρίσκουμε πτυχές του εαυτού μας. Νομίζουμε ότι μιλά για μας. Νιώθουμε κι εμείς τα ίδια συναισθήματα, ακουμπά την ψυχή μας. Και θα κλείσω με μια φράση του ψυχαναλυτή του Αυστριακού του Φρόιντ που δείχνει τη μεγάλη αξία της ποίησης. Όσο μακριά και αν με πήγε η επιστήμη μου, ανακάλυψα ότι πριν από μένα είχε πάει εκεί ένας ποιητής. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, Κώστα. Ευχαριστούμε πολύ. Να είσαι καλά. Τι έχω? Εγώ πάλι. Κάτσε να το βρω. Όχι. Κάποιοι μου είπανε, γιατί δεν γράψει, λέει, πεζά. Κάνα διηγηματάκι, κάνα αυτό. Από μια εμπειρία δική μου, κάτι ψηλό έγραψα. Για ακούστε. Το συνεργείο. Φτάνω στο συνεργείο στις 8:30. Τετάρτη πρωί το ραντεβού, όπως μου είχε παραγγείλει ο μάστορας από την προηγούμενη εβδομάδα. Είναι και ένα άλλο ζευγάρι που περιμένει. Καλά που ήρθαμε νωρίς, λέει εκείνη. Καθίστε εκεί και μη κουνιέστε, μας παραγγέλνει το αφεντικό. Έξω ο ήλιος βράζει. Περιμένω 3/4. Το άλλο ζευγάρι είναι τυχερό, φεύγει. Ευτυχώς τελείωσε γρήγορα. Ο μάστορας ρίχνει μια βαριεστημένη ματιά στο δικό μου αυτοκίνητο από καθαρή υποχρέωση. Φαίνεται να έχει πρόβλημα, μου λέει.
κάτι δεν πάει καλά. Δεν ασχολείται ο ίδιος, αλλά δίνει εντολή σε ένα βοηθό του να λύσει τα μπουζί. Λίγο πριν τις 10, ο μέγας προφέσορας έβγαλε απόφαση. Ένας κύλινδρος τα έχει παίξει. Να περάσω, λέει, από Σεπτέμβριο, να κατεβάσει τη μηχανή, να το φτιάξει. Τώρα δεν γίνεται, γιατί ως γνωστόν τον Αύγουστο δεν λειτουργεί τίποτα στην Ελλάδα. Σημειωτέων το ημερολόγιο έδειχνε μόλις 30 Ιουλίου. Ο βοηθός βιδώνει τα μπουζί. Φεύγω. Τι χρωστάω, μάστορα? 30 ευρώ, μου λέει, και τα εξαφανίζει μαγικά μέσα στην τσέπη του. Φυσικά μαύρα. Πάνε να κάνουν παρέα σε ένα πάκο χαρτονομίσματα μέσα στο παντελόνι του αρχηγού. Λίγο πριν φτάσω στην Κόρινθο, γύρω στις 10:30, ακούγεται ένας ξερός κρότος στη μηχανή. Σταματάω μέσα στο αυτοκίνητο και παίρνω τηλέφωνο. Τι συμβαίνει, μάστορα? Μην εκεί που είσαι, μου λέει. Έρχεται ο βοηθός μου. Δυστυχώς ούτε και αυτός μπορούσε να κάνει τίποτα. Βάζουμε μπρος το αυτοκίνητο που μου γκρίζοντας παίρνει το δρόμο της επιστροφής για το συνεργείο. Φτάνουμε κακήν κακός σε περίπου 1/4. Το βλέπει ο μάστορας και αποφαίνεται. Είχαν χαλάσει, λέει, οι βόλτες από ένα μπουζί. Το πρόβλημα προϋπήρχε, δεν είναι δικό τους. Τολμάς να διαφωνήσεις? Τρελός θα είσαι. Άστο εκεί, μου λέει ο πολύ άσχολος. Το λέει, ναι. Επιστήμονας, και βρες τρόπο να γυρίσει στην Κόρινθο. Θα δω τι θα κάνω. Παίρνω τηλέφωνο την κόρη μου να με μεταφέρει. Ευτυχώς έρχεται εκείνη σε 20 λεπτά. Επιστρέφω στο σπίτι. Τι συμβαίνει, με ρωτάνε. Αφήστε τα, είναι ολόκληρη ιστορία. Κάνω ένα γρήγορο ντους και πέφτω ξερό στο κρεβάτι. Η γυναίκα μου φέρνει μια πορτοκαλάδα. Την πίνω μονορούφι και βυθίζομαι στον ύπνο για να τα σβήσω όλα και να ξεχάσω. Είναι μόλις 11:30 το πρωί. Αφού έχω κοιμηθεί ένα 2ωρο, παίρνω το μεσημέρι τηλέφωνο τον μάστορα. Μου λέει, δεν έχω ασχοληθεί ακόμα. Υπομονή, θα σε ειδοποιήσω. Είναι 18:40 το απόγευμα και περιμένω ακόμα. Μάλλον πάμε για αύριο. Ούτε τηλέφωνο δεν με πήρε ο αθεόφοβος για τα καθέκαστα. Αισθάνομαι πως είναι η χειρότερη μέρα μου το φετινό καλοκαίρι. Χωρίς μπάνιο, χωρίς καφέ, χωρίς μουσική, χωρίς κτήμα, χωρίς επικοινωνία με φίλους, αλλά με μπόλικα προβλήματα και ταλαιπωρία. Θα μου πείτε πως υπάρχουν και χειρότερα, αλλά ο καθένας μετρά τα δικά του βήματα και στενοχώριες. Ναι. Τι έχουμε τώρα? Για να δούμε. Αντρέα, θες να μιλήσεις κι εσύ? Ο φίλος μου, ο Ανδρέας ο Ζήσης. Ορίστε. Μεταμάχητος, το ευαίσθητος και μας εμάς την ευαισθησία σου. Παρομοίως. Καλησπέρα και από μένα. Δεν πρόλαβα να τα μάθω απ' έξω λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων. Κράτησα κάποιες σημειώσεις να πω εδώ απόψε. Αγαπητές φίλες και φίλοι, σας καλωσορίζω και εγώ με αγάπη σημερινή βραδιά που είναι αφιερωμένη σε κάτι πολύ ιδιαίτερο, την παρουσίαση του δεύτερου βιβλίου του καλού μου φίλου, του Δημήτρη Παράσκου. Τώρα ακούγομαι. Προερχόμενου λοιπόν από την όμορφη Θεσσαλονίκη, την οποία και απαρνήθηκε, ας μου η έκφραση, για τα μάτια της όμορφης κυρίας Σοφίας. Μου έκλεψε λόγια ο δάσκαλος, θα ήθελα να αναφερθώ ιδίως στον πρόλογο του πρώτου βιβλίου, λοιπόν, αλλά τα είπε εκείνος, δεν πειράζει. Με αποτέλεσμα λοιπόν να δημιουργήσουμε μια όμορφη οικογένεια και να μας δοθεί και εμάς η ευκαιρία να γνωρίσουμε αυτόν τον σπουδαίο άνθρωπο. Είναι τιμή και χαρά
να βρίσκομαι εδώ, όχι μόνο για να προλογίσω κι εγώ ένα αξιόλογο έργο, αλλά και να μου δοθεί η ευκαιρία να μιλήσω για έναν άνθρωπο που γνωρίζω προσωπικά και εκτιμώ βαθιά. Τα λόγια μου έχουν πλήρη ειλικρίνεια. Ο Δημήτρης λοιπόν είναι μια έντονη προσωπικότητα με καλοσύνη, ευαισθησία, ευγένεια, δοτικότητα, ακόμα μου λέει και τεχνικές, πώς να το κερδίσω στο τένις δηλαδή. Με πηγαίο έξυπνο, γουστόσικο χιούμορ, αθλητικός, καλλιτέχνης και άλλα πολλά χαρίσματα. Τον ζηλεύω με την καλή έννοια. Έχω την τιμή και την τύχη να ανήκω στην ομάδα του και στην παρέα του. Σήμερα λοιπόν θα σταθούμε στη δεύτερη ποιητική συλλογή που έχει ως τίτλο «Πάλι λίγο ακόμα». Για την πρώτη συλλογή μίλησε ο ίδιος, που είναι στη ρογμή του χρόνου, 40 ποίηματα και αυτά πάρα πολύ ωραία, τα οποία έχουν ρεαλισμό και χιούμορ και εκδόθηκε το 2023 αν θυμάμαι καλά. Λοιπόν, πάλι λίγο ακόμα είναι ο τίτλος, στάθηκα λίγο εκεί, μια έκφραση η οποία μας παραπέμπει σε πολλά. Θα μας την εξηγήσει ο ίδιος τι θα ήθελε να πει, μου άρεσε πάρα πολύ. Μέσα από αυτή τη συλλογή λοιπόν μας ανοίγει την πόρτα του εσωτερικού του κόσμου, να το γνωρίσουμε καλύτερα και ο ίδιος αναφέρεται στο πρόλογο και λέει ότι είναι ένα μέρος της φυσιογνωμίας του και του χαρακτήρα του. Επίσης θα πω, σίγουρα, πολλοί από εμάς θα ανακαλύψουμε πράγματα και εικόνες που μας εκφράζουν. Μια συλλογή ποιημάτων με ωραίο, απλό, κατανοητό λόγο, η οποία περιέχει πόνο, χαρά και περισυλλογή θα έλεγα. Στάθηκα στο τίτλο λοιπόν. Τι ωραίος τίτλος, πόσα μπορούμε να πούμε γι' αυτόν. Θα ήθελα λοιπόν να πω ότι αφού λοιπόν γύρισα το εξώφυλλο και πήγα στην πρώτη σελίδα, βλέπω αυτή την επική αφιέρωση του ποιητή, την οποία θα ήθελα να σας τη διαβάσω. Αφιερωμένο σε όσους μπορούν και συγχωρούν τα πάθη και τα λάθη των ανθρώπων. Καταπληκτικό. Όπου αμέσως διαπιστώνει ο αναγνώστης την καλοσύνη, την ευαισθησία αλλά και τη μεγαλοψυχία του συγγραφέα και πόσο σπουδαίος είναι κανείς όταν έχει στο παλμαρέ του τη συγχώρεση. Και μια και μιλάμε για αυτό το πράγμα, θα πω ότι οι Άγιοι Πατέρες έχουν πει ότι αν δεν συγχωρήσουμε εμείς τον συνάνθρωπό μας, πώς θα ζητήσουμε εμείς συγχώρεση από το Θεό. Πολύ σημαντικό αυτό που είπε ο δάσκαλος και με συγκίνησε θα πω. Ξεκινώντας λοιπόν να διαβάζω τα ποίηματα, το ένα μετά το άλλο, πιστέψτε με, το είπα και στον ίδιο δηλαδή, ότι δεν ήθελα να σταματήσω. Ήθελα να φτάσω μέχρι το τέλος με τη μία. Όμως στην σελίδα 38 σταμάτησα, έκανα μια μεγάλη στάση, γιατί είδα ένα ποίημα το οποίο λέγεται «Αδιέξοδο». Μου δόθηκε η ευκαιρία από την... Ναι. Μου δόθηκε η ευκαιρία λοιπόν να μελοποιήσω αυτό το τραγούδι στην κιθάρα μου από τα λίγα που ξέρω στη μουσική. Δεν είναι δυνατόν να ακουστεί εδώ απόψε, αλλά έχει βγει κάτι πάρα πολύ ωραίο, μου αρέσει πάρα πολύ και το ακούω καθημερινά, πραγματικά δηλαδή. Θα ήθελα να σας το διαβάσω. Αδιέξοδο. Κάθε φορά που προσπαθώ μπροστά να προχωρήσω, το βλέπω πως αδυνατό τον χρόνο να νικήσω. Η κάθε μέρα που έρχεται μου φέρνει και μια πίκρα, καθώς μου βάζει εμπόδια καινούρια που δεν είχα. Όσο κι αν είναι φυσικό αυτό που μου συμβαίνει, με βασανίζει αφόρητα, πολύ με δυσκολεύει. Από όλες τις συνήθειες που αντέξανε στον χρόνο, ελάχιστες απέμειναν και αυτές μου φέρνουν πόνο. Ποιος ξέρει αλήθεια να μου πει το πού θα καταλήξω, ίσως δεν φτάσω στο 0 για να σας καταπλήξω. Φανταστικό. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλοτάξιδο λοιπόν και αυτό το βιβλίο, αγαπητέ Δημήτρη,
εκφράζω τα ειλικρινή μου συγχαρητήρια στον ποιητή μας και φίλο μας, τον Δημήτρη Παράσκο, και του εύχομαι ακόμη περισσότερες επιτυχίες και σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, ευχαριστούμε. Να είσαι καλά. Δεν θα πάμε και πάρα πολύ, κοντεύουμε και προς το τέλος. Εδώ όμως θα πρέπει να σας διαβάσω ένα τελευταίο επιτυχημένο κείμενο, όχι δικό μου, αλλά ενός φίλου που το έγραψε. Και νομίζω ότι με αντιπροσωπεύει και εκείνο τον ίδιο. Περιέχεται και αυτός μέσα, είμαι σίγουρος. Δεν ήθελα να το διαβάσει, δεν πειράζει, εντάξει, είναι ο Γιώργος ο Λεοντσάκος. Ακούστε τι έγραψε και πόσο ο ένας επηρεάζει τον άλλον, πόσο παίρνουμε στοιχεία ο ένας τον άλλον και δεν το καταλαβαίνουμε. Ο φίλος μου ο πρωινός, λέει ο Γιώργος, κάθε πρωί με μια μικρή σιωπή στέκεται απέναντι στη μέρα. Δεν είναι πάντα εύκολο το ξύπνημα, μα μέσα του και η φλόγα καθαρή. Πιάνει τη ρακέτα του προέκταση ψυχής. Στο τερέν γράφει ποίηση χωρίς λέξεις. Κάθε κίνηση μια δήλωση ζωής, κάθε ανάσα μια πράξη πίστης. Ξέρει να βλέπει, ξέρει να ακούει, είναι από εκείνους που απαντούν χωρίς να ρωτούν, δίνει χωρίς θόρυβο, στέκει χωρίς ανάγκη για φως. Μιλάει με τρόπο που γαληνεύει, διαβάζει τους ανθρώπους όπως σελίδες, με ευγένεια βαθιά, όχι για εντύπωση, μα γιατί έτσι είναι φτιαγμένος. Δεν το σταματάει ο καιρός, ούτε οι σκιές που φέρουν τα χρόνια. Κάθε του μέρα ένας μικρός άθλος να ζει με νόημα, να συνεχίζει να προσφέρει. Και αν ρωτήσεις γιατί παλεύεις, θα σου πει γιατί ακόμα μπορώ. Γιατί κάθε μέρα είναι ευκαιρία να είμαι άνθρωπος και φίλος καλός. Σε ευχαριστώ, Γιώργο. Τι έχουμε? Θα πεις τον πόνο, μπορείς? Άστο τώρα. Πες τον πόνο. Ο πόνος. Όπου σταθώ και όπου βρεθώ, βλέπω παντού τον πόνο. Να μου φωνάζει δυνατά, δεν θα σε αφήσω μόνο. Όσο κι αν τρέξεις να σωθείς, εγώ θα σε προφτάσω. Τα δώρα που μου αρνήθηκες θέλω να σε κεράσω. Γιατί να αντιστέκεσαι, προς τι ο μάταιος κόπος, αφού το ξέρουν οι πολλοί πως δεν υπάρχει τρόπος. Δέξου τη μοίρα σου λοιπόν, στον πόνο υποκλείσου. Θα μάθεις να εκτιμάς πολλά που είχες στη ζωή σου. Το ξέρω τώρα δεν με θες, σου φέρνω στενοχώρια. Μα σαν σ' αφήσω ξαφνικά, βγάζεις φτερά στα πόδια. Λοιπόν, κοντεύουμε στο τέλος. Ένα κάπως σατυρικό και χιουμοριστικό που έχω γράψει για τον Παπουλάκο, αριθμός 15. Πολλοί το έχετε διαβάσει βέβαια, εντάξει. Ακούστε το. Αυτοβιογραφικό και για πολλούς κι άλλους. Ο Παπουλάκος. Ήρθες, Ο Παπουλάκος. Ναι. Παπουδέλο, έλα αμέσως που σε θέλω. Τρέξε γρήγορα εδώ, δεν προφταίνω για όλα εγώ. Παπουλέτο, πίνεις τον καφέ σου σκέτο.
Κάνεις δίαιτα τρελή και πολύ γυμναστική. Μη κουρδίζεις την κιθάρα. Πιάσε πια τη βαρεμάρα. Μπες αμέσως στο ζυγό. Μη προτάσεις το εγώ. Σκέψου λίγο τη γιαγιάκα. Μόνη με τα εγγονάκια. Δυσκολεύεται πολύ να πετύχει η αποστολή. Παπουδάκο, παπουδάκο, μη τα θες όλα στο πιάτο. Κάνε τίποτα κι εσύ, μένει η βοήθεια μισή. Και η τελευταία. Παπουλάκο, παπουλάκο, σου το σκάψαμε το λάκκο. Έλα μέσα να χωθείς, κάτσε εκεί, μη ξαναβγείς. Λοιπόν, έλα. Όχι, θα πει και την πατριοδοξία η Βασιλική και μετά. Το 33, ναι. Πρώτο τελευταίο ποίημα. Ματαιοδοξία. Σήμερα που είναι Κυριακή, ο κόσμος ταξιδεύει, τρέχει και βιάζεται πολύ να βρει ό,τι γυρεύει. Έχει χαράξει διαδρομή και σταθερή πορεία. Τα αδύνατα κάνει δυνατά για λίγη ευτυχία. Αν ο καιρός είναι καλός, βάζει μεγάλους στόχους κι όλος συναγωνίζεται να είναι από τους πρώτους. Κανένας δεν τον σταματά σε δρόμους ή σε πλοία. Πηγαίνει στα αεροδρόμια, πετά στα μεγαλεία. Το σχέδιό του φοβερό που έχει καταστρώσει, έχει ασύλληπτη δομή. Θέλει και νου και γνώση. Γύρω η φύση του γελά, μα αυτός δεν την προσέχει. Πρέπει να φτάσει γρήγορα, τα ίδια δεν αντέχει. Πώς να χωρέσει η ζωή τόση ματαιοδοξία. Μέσα μας δεν κοιτάξαμε που έχει πιο αξία. Ευχαριστούμε. Και εγώ ευχαριστώ. Και κλείνουμε με το χαρακτηριστικό τίτλο «Η απογραφή». Νούμερο 48. Ναι, εντάξει, ευχαριστώ. 48. Εδώ. Για να δούμε τι λέει η απογραφή. Γελά συχνά ο ποιητής με αυτά που του συμβαίνουν. Σκέψεις του έρχονται στο νου σκληρά και τον παιδεύουν. Ψάχνει να βρει χαραγματιές βαθιά μες στην ψυχή του, να κλείσει το λογαριασμό πριν φύγει η ζωή του. Δεν θέλει να είναι νοσταλγός κάποιου παλιού του ρόλου. Αυτός ήταν το τίποτα, μπορεί και το καθόλου. Τώρα που ήρθε η στιγμή πληγές να επουλώσει, νιώθει αδύναμος πολύ κι ας έχει μεγαλώσει. Δεν διαμαρτύρεται γι' αυτό, το έχει πια πιστέψει πως είναι αδύνατον κανείς το χρόνο να αντιστρέψει. Σας ευχαριστούμε πολύ. Αν θέλετε κάτι να ρωτήσετε ή κάτι απορία, κάτι δεν θέλετε, μπορείτε. Ευχαριστώ και εγώ. Για ποιον? Να προσθέσεις κάτι. Έλα από εδώ, έλα από εδώ.